Φοβερής, έτσι. Ποιος είσαι εσύ που ήρθες εδώ, σε μας να κάνεις πλάκα? Άντε σπάσε ρε μαλάκα. Είσαι ζημιά, δεν παίρνεις μια, αλλού να πας για τράκα. Άντε σπάσε ρε μαλάκα. Σπάσε. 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 Τι μας πουλάς και μας κολλάς, εδώ ψάχνεις για βλάκα. Άντε σπάσε ρε μαλάκα. Ποιος είσαι εσύ που ήρθες εδώ, σε μας να κάνεις πλάκα? Άντε σπάσε ρε μαλάκα.